Πέρα από την Ελλάδα που έχω εργαστεί και σε χωράφια και σε υπόλοιπες εργασίες, η άλλη χώρα που έχω εργαστεί είναι η Γαλλία. Όπου πήγα και δούλεψα 7 μήνες, 8, σε κουνουπίδια και αμπέλια, σε 2 εργασίες. Είναι από τις καλύτερες εμπειρίες που έχω κάνει στη ζωή μου. Η αλήθεια είναι πως η Γαλλία είναι μια χώρα που είναι πολύ μπροστά στον πρωτογενή τομέα. Έχει πάρα πολλές εργασίες πάνω σε αυτό το κομμάτι και είναι και γενικά πολύ εξελιγμένη πάνω σε αυτό το κομμάτι. Έχουν διάφορα νέες τεχνολογίες, διάφορα εργαλεία, έχουν τα πάντα όσα χρειάζονται. Και γενικά η διαφορά που έζησα με την Ελλάδα και τη Γαλλία είναι η συμπεριφορά των ανθρώπων. Εκεί δεν έχει, άντε κάνε πιο γρήγορα να τελειώσουμε και αυτή η σειρά να φύγουμε μετά. Εκεί είσαι εκεί στις ώρες που πρέπει να είσαι, κάνεις το καλύτερο δυνατό που μπορείς, δεν σε πιέζει κανένας και στην ώρα που είναι να σχολάσεις, θα σχολάσεις ακόμα και σε έχει μείνει μόνο μία γραμμή, ας πούμε, και θα ξαναπάς την άλλη μέρα για αυτή μία γραμμή. Που αυτό μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Το άλλο που μου έκανε εντύπωση είναι ότι, ας πούμε, μία φορά εγώ έτρεξα να κάνω κάτι πιο γρήγορα και έτρεξα, ας πούμε, και ο εργοδότης μου λέει: Όπα, ξέρω εγώ, δεν τρέχουμε εδώ, χαλαρά. Δηλαδή, ο ίδιος ο άνθρωπος που ήταν εργοδότης μου έλεγε να πηγαίνω χαλαρά και να μην πιέζομαι για να βγει η δουλειά. Είναι αυτή η εργασία, κάνεις το καλύτερο που μπορείς και απλά βγαίνει. Και όντως έβγαινε.